Κυρίες και κύριοι, Χριστός Ανέστη. Θα ολοκληρώσουμε απόψε το αφιέρωμά μας στα πάθη των ανθρώπων με τα στραβά και αστεία των ελληνικών δρόμων και θα δούμε μια σειρά από περίεργα και ανεξήγητα. Στο δρόμο που βλέπουμε, κάποιοι έβαλαν δύο πινακίδες που απαγορεύουν τη διέλευση όλων των αυτοκινήτων. Για να προστατεύσουν όμως τους παραβάτες, έβαλαν μόλις 10 μέτρα πιο κάτω ένα σηματοδότη που λειτουργεί κανονικά και μια τριγωνική πινακίδα που μας ενημερώνει ότι ο κάθετος δρόμος έχει προτεραιότητα. Κάτι παρόμοιο βλέπουμε και εδώ. Η πρώτη πινακίδα δείχνει ότι απαγορεύεται να μπούμε σε αυτό το δρόμο, ενώ η τριγωνική που είναι πίσω από το δέντρο μας καλεί να παραχωρήσουμε προτεραιότητα. Εδώ όμως ο συνδυασμός τρελαίνει άνθρωπο, γιατί η πινακίδα που απαγορεύει τη διέλευση και το σήμα stop είναι βιδωμένα στην ίδια βάση. Στην ίδια βάση είναι και αυτές οι δύο πινακίδες που δείχνουν δύο τελείως διαφορετικά πράγματα. Η πάνω μας ενημερώνει ότι η πρώτη από τις στροφές που θα συναντήσουμε είναι αριστερή, ενώ η κάτω επιμένει ότι είναι δεξιά. Εδώ όμως έχουμε ένα χωριό που τελειώνει πριν αρχίσει, γιατί η πρώτη πινακίδα μας δείχνει ότι ο Ρωμανός τελείωσε, ενώ η άλλη στην απέναντι πλευρά του δρόμου μας λέει ότι εκεί αρχίζει. Δύο αντιφατικές πινακίδες έχουμε και εδώ. Η πρώτη μας λέει ότι η Αθήνα απέχει 314 χιλιόμετρα. Η δεύτερη όμως μας δείχνει ότι η απόσταση μεγαλώνει και η Αθήνα πάει στα 315 χιλιόμετρα. Πού θα πάει όμως ο οδηγός που θα βρεθεί σε αυτή τη στροφή? Και αν γίνει ένα τρακάρισμα, ποιος θα θεωρηθεί ότι πήγε στο αντίθετο ρεύμα και ποια ασφαλιστική εταιρεία θα πληρώσει τη ζημιά? Γιατί βέβαια ο εργολάβος αποκλείεται να πληρώσει. Άλλωστε, για να αποφύγουν οι άνθρωποι την ευθύνη, βάζουν κάτι τέτοιες πινακίδες που μας ενημερώνουν ότι την ευθύνη την έχουμε εμείς οι οδηγοί. Αυτοί που μας σκοτώνουν δεν φταίνουν καθόλου. Όπως δεν φταίει αυτός που ισχυρίζεται ότι τα ταξί και τα αγοραία εξαιρούνται και δεν πρέπει να σταματούν στο στόπ. Γι' αυτό και εμείς θα κλείσουμε το αφιέρωμα στα πάθη των ανθρώπων με μια πολύ σοφή και πολύ ελληνική φράση. Ου μπλέξεις. Κυρίες και κύριοι, χρόνια σας πολλά. Καλή σας νύχτα και να είστε όλοι καλά.